καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Σας καλωσορίζω εκ μέρους της πολιτιστικής εταιρείας, αστικής μη κερδοσκοπικής πολιτιστικής εταιρείας για την ανέγερση σχολικών κτηρίων στην Κένια, της οποίας τυχαία είμαι αντιπρόεδρος. Θέλω να πω ότι σήμερα είναι βέβαια μια δύσκολη γενικά και μέρα και περίοδος από κάθε άποψη. Η χώρα μας μπαίνει στην τροχιά της σκληρότερης λιτότητας στη σύγχρονη ιστορία της και είναι επικρατεί μια γενικότερη κακή ατμόσφαιρα και μετά τον άδικο πραγματικά θάνατο των 3 παιδιών, τα οποία έχοντας τελειώσει τις σπουδές τους, μόλις είχαν μπει στην αγορά εργασίας και βρήκαν αυτό το φρικτό πραγματικά θάνατο. Αυτός ήταν και ένας λόγος που μας έκανε να ξανασκεφτούμε αν θα έπρεπε να την κάνουμε την εκδήλωση ή όχι. Τελικά όμως αποφασίσαμε ότι επειδή την είχαμε ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό, την είχαμε οργανώσει και επειδή έχει να κάνει με την εκπαίδευση και με μια ελπίδα, είπαμε ότι θα ήταν σκόπιμο να μην την αναβάλουμε, να είναι μια αισιόδοξη τρομοναπονότα, επιμελιά, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ χαρούμενο για τέτοιες εποχές, αλλά εν πάση περιπτώσει ένα αισιόδοξο διάλειμμα σε όλα αυτά τα οποία περνάμε. Θα ήθελα πληροφοριακά να σας πω, πριν δώσω το λόγο στους ομιλητές, θα ήθελα πληροφοριακά να σας πω ότι πριν από μερικά χρόνια κάποιοι φίλοι αποφασίσαμε να δώσουμε σαν δεκαιωστά στο όνειρο του αγαπημένου μας φίλου, του Σαμουήλ Ντούμπου, συναδέλφου στο Πανεπιστήμιο, γνωστού σε όλους. Σε αυτή την πόλη και όχι μόνο, και σε όλη την Ελλάδα θα έλεγα, ο οποίος αποτελεί, αν θέλετε, κατά την αντίληψή μου τουλάχιστον, τον καλύτερο πρεσβευτή της Κένιας στην Ελλάδα. Είχε το όνειρο να χτίσει ένα σχολείο στον τόπο του. Ήμασταν 3 φίλοι, ο Σαμουήλ, οι υποφαινόμενοι, αν και θα πρέπει να πάρω το τελευταίο, και ο κλέρικος ο Τσαουσίδης, 3 φίλοι που γνωριζόμασταν από έναν άλλον χώρο, επίσης κοινωνικό, και αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια. Ο πρώτος άνθρωπος στον οποίο απευθύνθηκα μετά από εμάς τους 3 ήταν ο Νίκος Χατζητρίβων, ο οποίος έχει μια δέσμευση απόψε και δεν μπορούσε να είναι εδώ. Πολιτικός μηχανικός, γιατί είπε ότι δεν μπορούμε να ξεκινάμε να μιλάμε για ένα σχολικό κτίριο χωρίς έναν πολιτικό μηχανικό. Στη συνέχεια, ο Σαμουήλ προσέφερε στη βοήθεια της φίλης του, της κυρίας Τζούλη Ταμπάκη, η οποία είναι φρέκος, και έτσι κάναμε την πρώτη πεντάδα. Αμέσως όμως η πεντάδα αυτή πλαισιώθηκε από άλλους 5 φίλους, την κυρία Ελένη Μπακ, φίλη του Σαμουήλ, την Μιχαλή, την Άθεμη Θωμά και την Αριάδη Μανδραλή και εν τέλει το Φώτη Χατζηνικολάου, οι οποίοι ήταν η πρώτη αρχική ομάδα των 10 ατόμων, οι οποίοι παρουσιάσαμε και την εταιρεία το τέλος του 2009, του 2008, στο αμφιθέατρο στην αίθουσα τελετών του Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Εκεί προσθέθηκαν στην ομάδα και μερικά ακόμη πρόσωπα, η κυρία Μαρίνα Ζαρτελίδου, η κυρία Μαρία Σόμαλη, η κυρία Ελίζα Κουτσάκη, η κυρία Ευαγγελία Φιλιππάτου, και έτσι είμαστε τα 14 πρόσωπα αυτής της εταιρείας. Πρόκειται για μια αστική εταιρεία και όχι σωματείο και επιλέξαμε αυτή τη μορφή, τη νομική μορφή, για τον πάρα πολύ απλό λόγο. Θέλαμε να είμαστε μια σταθερή ομάδα προσώπων που να έχουμε τις ευθύνες μας και τις υποχρεώσεις μας σε αυτόν τον χώρο και όχι να είμαστε ένα μοσαϊκό ανθρώπων το οποίο θα αλλάζει και κάθε φορά θα είναι τα πράγματα διαφορετικά. Σήμερα, περίπου 2 χρόνια μετά από την έναρξη αυτής της λειτουργίας της εταιρείας, είμαστε στην ευχάριστη θέση να μπορούμε να σας παρουσιάσουμε τη μελέτη και τα σχέδια που εκπώνησαν για λογαριασμό μας ο συνάδελφος της Πολυτεχνικής Σχολής κ. Νομικός με την ομάδα του και ιδιαίτερα ο κύριος Άγγελος Τασολάβρος, τον οποίο θα ακούσετε στο τέλος ως τελευταίο μιλητή, όχι για κανένα άλλο λόγο, αλλά γιατί μετά από αυτόν οι κουβέντες νομίζω θα είναι περίπτωες. Οπότε όλοι θα μιλήσουν πριν από αυτόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη χορηγία τους. Όπως ευχαριστούμε την φιλότοφο αδερφότητα ανδρών για τη χορηγία στην σημερινή εκδήλωση.
Και επίσης ευχαριστούμε και τους μουσικούς που δεν μας ακούν αυτή τη στιγμή, οι οποίοι επίσης προσφέρθηκαν να παίξουν τη μουσική που θα ακούτε μετά το πέρας αυτής της εκδήλωσης εδώ, στη διάρκεια της συζήτησης στον πρωινό χώρο. Και αμέσως θέλω να δώσω το λόγο στον πρωτεργάτη αυτής της ιστορίας, στον Σαμουήλ Ντούκου, να σας πει 5 πράγματα για το εκπαιδευτικό σύστημα στην Κένια και πώς φανταζόμαστε αυτό το σχολείο. Εμείς δεν είμαστε ούτε κατασκευαστική εταιρεία, ούτε εργολάβοι, ούτε εταιρεία που θέλει να μπει στον χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Θέλουμε να κάνουμε ένα δημόσιο σχολείο προσφορά της Ελλάδας στα παιδιά της Κένιας και ιδιαίτερα της πόλης Κιμέντε, που βρίσκεται έξω από το Ναϊρόμπι. Και επειδή όταν λέμε Κένια όλοι μας, Αφρική, φανταζόμαστε παραλίες, ζέστη και όλα αυτά, να σας πω ότι μιλάμε για την Κεντρική Αφρική, για ένα ύψος 3.000 μέτρων, 12 ώρες μέρα, 12 ώρες νύχτα, όπου το πρωί κάνει κρύο, το βράδυ κάνει επίσης κρύο. Δεν είναι παραλίες, είναι συνθήκες περίπου σαν αυτές που ξέρουμε εδώ, άρα χρειαζόμαστε ένα σχολείο, όπως θα δείτε, περίπου στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Παρακαλώ τον κύριο Ντούκου να πάρει το λόγο. Καταρχήν δεν μπορώ να κρύψω εγώ τη συγκίνησή μου όταν βλέπω πρόσωπα που υπήρξε εγώ μαθητής σε αυτούς, όπως είναι ο ομότιμος καθηγητής του Αριστοτελείου του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Αχιλλέας Τρουγαντώνης, το συνάδελφό μου του κυρίου Δαρταβέση, ο οποίος είναι πρόεδρος της Φιλοκτόχου Γραφότητος Ανδρών Θεσσαλονίκης, ένας άνθρωπος που με αγκάλιασε χωρίς να ξέρω γιατί με αγκάλιασε τόσο πολύ. Με αγάπησε ειλικρινά και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Τον αντιδημάρχος, τον φίλο μου που όταν έκανα ειδικότητα είμαστε μια παρεούλα και πηγαίναμε στο σπίτι του και είναι τώρα εδώ μπροστά μας. Είναι ο Χάρης, ο Εθνόφιλος και δίπλα του ένας πάλι αξιόλογος αντιδήμαρχος, ο οποίος είναι και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο. Πιο πέρα, εκτιμώ ότι με τίμησε με την παρουσία του και ο διευθυντής του εργαστήριου της ιατροδικαστικής, όπου διαφωνώ και εγώ, κύριο Ψαρούλη. Είναι αλήθεια ότι το σχολείο είναι το Α και Ω. Αποτελεί μια τράπεζα η οποία έχει πάντα να δίνει. Δεν εξαντλείται η τράπεζα αυτή που λέγεται σχολείο. Είναι ένα φυτόριο το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσει ολόκληρο έθνος για να γεννήσει μία χώρα όπως η Κένια, η οποία είναι 3 φορές μεγαλύτερη από την πατρίδα μας εδώ, την Ελλάδα. Αυτό, δυστυχώς, το στερείται το παιδί της Κένιας, δεν έχει αυτή την δυνατότητα να χαρεί την παιδεία που χαρούν τα παιδιά της, οχέρουν τα παιδιά της Ευρώπης, και θα δείτε βέβαια, χωρίς να πω σε βάθος, από το ένθετο που έχετε μέσα στην πρόσκληση, στέγη σχολείων που στηρίζονται από κορμούς δέντρων. Σε ένα μέρος όπου οι κλιματολογικές συνθήκες δεν είναι και πολύ ευνοϊκές. Για να γυρίσω λίγο πίσω σε αυτό που είπε η κυρία Παπαζήση, ότι μπορεί να νομίζουμε ότι